Γεια χαρά Dragon Ball fans, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο unboxing και review KD Trunks 1/4. Δεν έχω κάποιο Trunks 1/4 και η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε στη συλλογή μου να πάρω ένα κομμάτι. Είναι ο Trunks με τα μακριά τα μαλλιά, είναι από την ταινία του Bojack. Δεν είναι ο Trunks από το Android Art. Θα πάρω και κάποιον από εκεί. Πάμε κατευθείαν στο unboxing. Να πω ότι αυτό το άγαλμα έχει που βγήκε περίπου στα 2 με 3 χρόνια και είναι πολύ ωραίο artboard. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πολύ καλή δυναμικότητα. Θα το δείτε τώρα. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Το έβγαλα off camera γιατί με πήρε κάποια ώρα. Δεν ήθελα να τα αναποδογυρίσω για να μην γίνει καμία κακουχία. Για πάμε κατευθείαν στο unboxing. Το έχω πάρει από έναν φίλο που είναι στη Γερμανία, δεύτερο χέρι εννοείται. Και το έχει πακετάρει πολύ καλά από ό,τι βλέπω. Sorry αν μ' ακούτε λαχανιασμένο. Γενικά τα γάλματα, 1/4 κλπ που βλέπετε και στα βίντεο, είναι πολύ μεγάλα και είναι πολύ βαριά. Και για να καταλάβετε, το κουτί παίζει να ζυγίζει 25 κιλά. Δεν είναι ελαφρύ. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ένα ωραίο πόστερ, το οποίο είναι και σε ζελατίνα για να προστατευτεί. Τώρα δεν ξέρω αυτό αν το έβαλε ο φίλος από τη Γερμανία ή άμα είναι από την KD. Εδώ, λογικά είναι από το φίλο από τη Γερμανία. Εδώ έχουμε και το certificate. Δεν θυμάμαι πόσα κομμάτια έχουν βγει, θα σας γελάσω, πρέπει να είναι καμιά 200-300. Λοιπόν, θα τα ανοίξω χωρίς να το βγάλω από το κουτί. Βασικά δεν βολεύει έτσι, περιμένετε να το βγάλω από το κουτί του. Λοιπόν, το έβγαλα από το κουτί του. Εδώ πέρα έχει και ένα υφασμάτινο για να προστατεύει τα κομμάτια. Στο πάνω μέρος από ό,τι βλέπω είναι ο Trunks με τα κεφάλια και κάποια από τη βάση πράγματα. Θα χρειαστούμε να βάλουμε πρώτα τη βάση. Sorry για τον ήχο. Ας το βάλουμε αυτό εδώ πέρα αριστερά για τώρα. Και από κάτω είναι η βάση, η οποία είναι τεράστια. Γενικά αυτή η βάση παίζει να είναι μεγαλύτερη που έχει κάνει και η KD, που είναι πολύ μεγάλη. Είναι πιο μεγάλη και από το Vegeta εναντίον του Android 19. Είναι μεγάλη και είναι βαριά, περιμένετε. Από εδώ βγήκε, από εδώ δεν βγήκε. Είναι πολύ βαριά, παιδιά, να ξέρετε. Βγήκε. Και είναι και πάρα πολύ μεγάλη. Άμα δείτε, βγαίνει από το underbase, από το μαύρο. Έχω βγάλει τη βάση και τα κομμάτια. Τα κομμάτια δεν είναι πάρα πολλά, απλά οι προπέλες, φαντάζομαι έτσι λέγονται, γύρω από τη μηχανή είναι πολλές. Έχει εδώ πέρα το τζάμι το σπασμένο. Να δω που μπαίνει βέβαια. Πρέπει να μπαίνει εδώ αυτό.
Ναι, εδώ μπαίνει. Έχουμε δύο φωτιές. Εδώ πέρα θα μπει ο Trunks. Τώρα αυτά που μπαίνουν. Καλά, θα το δούμε σε λίγο. Εδώ, ευτυχώς οι προπέλες έχουν νούμερο. Οπότε μπορώ να δω πού ακριβώς μπαίνει κάθε μία, γιατί μοιάζουν. 2, 3... Βέβαια, οι προπέλες δεν είναι με μαγνήτη, οπότε αν θέλετε να το κουνήσετε θα πρέπει να τις βγάλετε. Και εγώ αυτό θα κάνω, μετά που θα το πάω στο δωμάτιο, θα πρέπει να τις βγάλω και να τις ξαναβάλω. Αλλά κάθονται καλά, οπότε αν είναι ακίνητο δεν κινδυνεύουν να πέσουν. 8. Γενικά, ο Trunks με το μακρύ μαλλί μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν μου αρέσει τόσο πολύ που είναι με το κοντό. Και το 1. Ωραία. Οι φωτιές τώρα. Γενικά το σκάφος, θα δείτε, θα κάνω και mini clip με close-up κλπ. Το σκάφος έχει πάρα πολύ καλή λεπτομέρεια, έχει εδώ τα τηλεχειριστήρια κλπ. Έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Και η άμμος, εδώ πέρα πίσω έχει άμμο, όπου έχει προσγειωθεί το σκάφος και φαίνεται πολύ ρεαλιστικό. Λοιπόν, μία φωτιά μπαίνει εδώ, ανάποδα. Αυτό έχει μαγνήτη. Και η άλλη... Πού μπαίνει άραγε? Η δεύτερη φωτιά μπαίνει εδώ πέρα πίσω. Δεν θα το βρίσκα ποτέ. Ευτυχώς είδα την εικόνα και κατάλαβα. Πάμε τώρα στον πρωταγωνιστή. Παιδιά, έχουν κάνει φοβερή δουλειά, να ξέρετε. Το texture, η μυϊκότητα του Trunks είναι φοβερή. Οι λεπτομέρειες, οι σκιές, είναι φοβερό. Και είναι 3 χρονών άγαλμα, φανταστείτε. Ο Trunks μπαίνει εδώ. Προσπαθώ να το βάλω καλά για να μην γίνει τίποτα. Ένα αρνητικό είναι, θα το δοκιμάσω και μετά βέβαια, ότι δεν κάθεται εντελώς μέχρι πίσω το πόδι, αλλά το έχω δει και σε άλλους YouTuber, ότι ούτε σε αυτούς κάθεται κουμπώνει μέχρι πίσω. Θα ρωτήσω και αυτός που μου το πούλησε, να δω τι θα μου πει, αλλά φαίνεται ότι κρατιέται παρόλα αυτά. Κανονικά θα έπρεπε να είναι εδώ έτσι, αλλά αν το αφήσω πάει πολύ ελαφρώς μπροστά. Πάμε στα κεφάλια τώρα. Έχει 2 κεφάλια. Έχει την κανονική μορφή και τη Super Saiyan μορφή. Δυστυχώς, επειδή είναι παλιό το άγαλμα, δεν συνηθίζαν τότε να βάζουν μικρά mini stand για να κάνει display το κεφάλι μόνο του. Οπότε δεν έχει μικρό mini stand και δεν έχει και κάποιο card holder για την κάρτα αυθεντικότητας. Παλιά δεν το κάνανε αυτό, πλέον το κάνουν τα studio. Ο Trunks base form είναι φοβερός. Στα μαλλιά έχει τη λεπτομέρεια full, ότι στις τρίχες ανάμεσα, ξέρω εγώ, δεν είναι ότι το κάνανε sculpt και δεν φαίνεται η κάθε τρίχα η ίνα της. Αντίθετα, έχει πάρα πολύ καλή λεπτομέρεια. Λοιπόν, θα δείτε εσείς τώρα το mini clip και μετά θα πάμε για ένα γρήγορο review.
Λοιπόν, αυτό είναι το κομμάτι. Τώρα που το έχω δει λίγο καλύτερα, έχω τραβήξει κάποια πλάνα, εσείς θα δείτε το mini clip. Έχει καταπληκτική λεπτομέρεια. Όλα ήρθαν συσκευασμένα τέλεια, με ασφάλεια. Δεν έχω παρατηρήσει κάποια προβλήματα ακόμη. Θα το ρωτήσω το παιδί που μου το πούλησε άμα μπαίνει εντελώς στο πόδι. Αν και όπως είπα και πριν στο βίντεο ότι υπάρχουν πολλοί YouTuber που έχουν το ίδιο θέμα σε εισαγωγικά. Τα κεφάλια είναι πολύ μεγάλα και πολύ βαριά, δηλαδή γέρνει ακόμη λίγο πιο μπροστά, αλλά πάλι από ό,τι βλέπω είναι στο όριο, νομίζω ότι είναι ασφαλισμένο, δεν πρόκειται να πέσει. Η βάση είναι τεράστια, έχει πολύ λεπτομέρεια, δηλαδή μέχρι εδώ πέρα και οι τουρμπίνες έχουν το hop, λέει Capsule Corporation κλπ. Έχουν πάρα πολύ λεπτομέρεια, δεν το παραβλέψανε καθόλου. Οι φωτιές μ' αρέσουν γιατί δεν είναι ρεαλιστικές, είναι anime painted φωτιές. Δηλαδή έχουν αυτά τα χρώματα τα οποία καταλαβαίνεις ότι είναι το ψεύτικο, αλλά εντάξει, είναι βασισμένο στο anime, τι περιμένεις. Η κάρτα αυθεντικότητας είναι πάρα πολύ καλή. Έχει το trunk και γράφει πάνω hop. Θα δω και ίσως αναφέρω πόσα κομμάτια είναι γενικά. Έχω την εντύπωση ότι είναι γύρω στα 300, δεν είναι παραπάνω. Γιατί ήταν από τα πρώτα μεγάλα project της KT. Τι να πω τώρα, ότι το sculpting και η λεπτομέρεια στο δέρμα, η μυϊκότητα είναι πάρα πολύ ρεαλιστική. Τα χρώματα από το jacket του trunks είναι πάρα πολύ καλή. Το παντελόνι έχει άψογο texture και το βάψιμο του είναι πάρα πολύ καλό. Η βάση μέσα έχει κουμπιά, έχει πολύ λεπτομέρεια που θα μπορούσε κάποιο άλλο στούντιο να το έχει παραβλέψει αυτό. Αλλά είναι καταπληκτικό. Δηλαδή είναι καλύτερο και από project που βγάζει τώρα η KT. Δεν ξέρω, με τα παλιά της project όπως ο Vegeta εναντίον του Android 19, ο Trunks, δεν ξέρω, έβαζε μεράκι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δυναμική η πόζα. Έχει πάρα πολύ λεπτομέρεια, είναι τεράστια η βάση, έχει και λεντάκι, απλά δεν το δείχνω στο βίντεο γιατί απλά ανάβουνε 3 Dragon Ball και νομίζω κάπου εδώ πέρα έχει ένα μικρό λεντάκι, δεν είναι κάτι το wow, αλλά είναι ένα ωραίο nice to have πράγμα. Δεν το μετανιώνω που το πήρα με τίποτα. Ίσως ανεβάσω κάποιες φωτογραφίες που το έβαλα πάνω στη συλλογή μου ακριβώς. Γενικά είναι άγαλμα το οποίο πρέπει να το βάλεις ψηλά. Από ό,τι έχω δει και από άλλα βίντεο και επειδή κοιτάει προς τα κάτω, καλύτερα να το βάλεις ψηλά. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και subscribe. Κυρίως subscribe, θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Έρχονται και άλλα project. Περιμένω άλλα 2 αγάλματα που θα έρθουν είτε το Δεκέμβριο, είτε άμα είμαι άτυχος τον Ιανουάριο. Λοιπόν, το έχω βάλει εδώ πέρα. Η βάση είναι τόσο μεγάλη που άμα δείτε, βγαίνει και από πίσω, σχεδόν ακουμπάει. Από εδώ πέρα φαίνεται φοβερό. Επίσης από κάτω λέει και ποιο νούμερο είναι αυτό και από τα πόσα αγάλματα. Έχουν κυκλοφορήσει μόνο 200. Πολύ λίγα κομμάτια. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή έχει βγει, όπως είπα και πριν 2-3 χρόνια και δείτε εδώ πέρα λεπτομέρεια, δυναμικότητα στο ένα πόδι. Είναι φοβερό. Λοιπόν, εγώ το έχω βάλει εδώ πέρα. Εδώ πέρα περιμένω το Duo. Δεν θα πω ποιο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, παιδιά, κάντε ένα subscribe. Τα ξαναλέμε.